Η αυτόματη μερολομηχανία YM είναι μια έξυπνη και ευκολόχρηστη μηχανή που δίνει ανταγωνιστικό πλεονέκτημα με τη δυνατότητα για παραγωγή μοναδικών προϊόντων μαρμάρου, γρανίτη ή πέτρας. Λόγω του χαμηλού κόστους της μηχανής μπορεί να χρησιμοποιηθεί από μικρού και μεσαίου μεγέθους βιοτεχνίες επεξεργασίας μαρμάρου και πέτρας και να δώσει τη δυνατότητα παραγωγής έτοιμου γυαλισμένου μουρέλου ή μπορντούρας και ληστέλου μέχρι και 50 μέτρα την ημέρα. Επίσης μπορεί να χρησιμοποιηθεί και από μεγάλες παραγωγικές μονάδες για την παραγωγή διαφοροποιημένων προϊόντων μαρμάρου, γρανίτη και πέτρας, αφού υποστηρίζεται από 170 διαφορετικά αδαμαντοφόρα διαμορφωτικά και πέτρες γυαλίσματος.
Η αυτόματη μουρελομηχανή SYM είναι μονοκέφαλη με πολύ μεγάλες δυνατότητες κίνησης της κεφαλής στους 3 άξονες του χώρου και 2 περιστροφές. Η οριζόντια κίνηση είναι αυτόματη με ηλεκτρικό σύστημα inverter. Από τον πίνακα ελέγχου μπορούμε να ρυθμίσουμε την ταχύτητα της οριζόντιας κίνησης της κεφαλής, αλλά και τον αριθμό των οριζόντιων διαδρομών που θέλουμε να εκτελέσει. Με αυτόματο σύστημα inverter ελέγχεται και η κίνηση μέσα έξω της μηχανής, έτσι ώστε να μπορεί να εφαρμόσει το διαμορφωτικό εργαλείο με ακρίβεια πάνω στην ακμή της πλάκας του μαρμάρου, αλλά και να ρυθμιστεί η θέση της μπορντούρας πάνω σε πλάκα μαρμάρου όταν η κεφαλή δουλεύει οριζόντια. Υπάρχει επιπλέον η δυνατότητα να ελευθερωθεί η κεφαλή και ο χειριστής της να την κατευθύνει έτσι ώστε να μπορεί να διαμορφώσει και να γυαλίσει μουρέλο σε καμπυλόγραμμες ακμές μαρμάρου, εσωτερικές ή εξωτερικές. Η κάθετη κίνηση της κεφαλής ρυθμίζεται χειροκίνητα και διαθέτει μετρητή χιλιοστών, έτσι ώστε να δίνεται η δυνατότητα για προσαρμογή του διαμορφωτικού εργαλείου με ακρίβεια στην ακμή του μαρμάρου, αλλά και η δυνατότητα για δημιουργία μπορντούρας ή ληστέλου στο επιθυμητό βάθος πάνω σε πλάκα μαρμάρου. Η κεφαλή με τα διαμορφωτικά εργαλεία είναι δυνατόν να περιστραφεί από κάθετη σε οριζόντια θέση από 0 έως 90 μοίρες και έτσι να μπορεί να διαμορφώσει πλάκες μαρμάρου υπογωνία με σχέδια από την πλούσια συλλογή εργαλείων που έχει στη διάθεσή του. Δίνεται επίσης η δυνατότητα μικρορύθμισης της γωνίας της κεφαλής ως προς την επιφάνεια του μαρμάρου, έτσι ώστε να επιτυγχάνεται καλύτερη πρόσφυση του διαμορφωτικού κατά τη διαδικασία γυαλίσματος του μουρέλου. Πάνω στην κεφαλή μπορούν να προσαρμοστούν πολύ εύκολα και πολύ γρήγορα αδαμαντοφόρα διαμορφωτικά ή πέτρες γυαλίσματος με δυνατότητα επιλογής από 170 διαφορετικά προφίλ, πάχους από 3 έως 15 εκατοστών. Η αλλαγή των διαμορφωτικών εργαλείων γίνεται με τρόπο εξαιρετικά εύκολο και γρήγορο, με αποτέλεσμα ο νεκρός χρόνος κατά την αλλαγή τους να ελαχιστοποιείται, ώστε να μην αποβαίνει κατά της παραγωγικής δυνατότητας της μηχανής. Επίσης, μπορούμε να προσαρμόσουμε κοπτικούς δίσκους, ποτήρια διαφόρων διαμετρημάτων για τρύπες και κονδύλι πατούρας. Οι βασικές ιδιότητες της μουρελομηχανής SYM είναι: πρώτον, κατακόρυφη διαμόρφωση και λίανση μουρέλων σε μάρμαρα και γρανίτες, πάχους 2 έως 5 εκατοστών. Δεύτερον, οριζόντια διαμόρφωση και λίανση προφίλ μαρμάρου ή γρανίτη, φάρδους 6 έως 15 εκατοστών για μπορντούρες, ληστέλο, τζάκια κτλ. Τρίτον, καμπυλόγραμμη διαμόρφωση και λίανση μουρέλων σε εσωτερικές ή εξωτερικές καμπύλες μικρής ακτίνας. Τέταρτον, συμπληρωματική κοπή γρανίτη, μαρμάρου ή και πέτρας. Πέμπτον, τρύπημα με ποτήρι. Έκτον, δημιουργία πατούρας με κονδύλι. Και έβδομον, η μουρελομηχανή SYM συνδυάζεται με μεγάλη γκάμα ηλεκτρολιζέα δαμαντοφόρα διαμορφωτικά και γυαλιστικά εργαλεία που μπορούν να επιλεχθούν από μια έτοιμη βιβλιοθήκη με πάνω από 170 διαφορετικά προφίλ, πάχους 2 έως 15 εκατοστών, αλλά και να παραγγελθούν βάσει συγκεκριμένων αναγκών. Οι δυνατότητες της μουρελομηχανής SYM σας δίνουν την ευκαιρία να αυξήσετε την παραγωγική σας ικανότητα και να δουλέψετε εύκολα και καθαρά.
Ο συνδυασμός όλων των κινήσεων που μπορεί να κάνει η κεφαλή της μηχανής, αλλά και η υποστήριξη με διαμορφωτικά εργαλεία με πάνω από 170 διαφορετικά προφίλ, κάνουν τη μουρελομηχανή SYM αναντικατάστατη και σας δίνει τη δυνατότητα να παράγετε μοναδικά προϊόντα μαρμάρου, γρανίτη και πέτρας. Έτσι, μπορείτε να ξεχωρίσετε από τον ανταγωνισμό γύρω σας, προσφέροντας στους πελάτες σας προϊόντα που δεν μπορεί να παράγει το ανθρώπινο χέρι, αλλά και καμία άλλη μηχανή που υπάρχει αυτή τη στιγμή στην αγορά.